και δίδεται η εκκίνηση, όπου από νωρίς βλέπουμε ο Plantation να χάνει έδαφος, όπως και η Summer Music. Αντίθετα για το κεφάλι πετάγεται Winter Rose και εσωτερικά Run Rio Run, απ' έξω έρχεται και Diver Dito, οι τρεις που ξεχωρίζουν. Στη συνέχεια βελτιώνεται Plantation, περνά στην τέταρτη θέση, Tudor Icon πιο πίσω, Summer Music ήδη έχει κρεμάσει την τελευταία θέση. Ανοίγει ο ρυθμός της διαδρομής με Winter Rose και Diver Dito εξωτερικά, στη συνέχεια Run Rio Run. Οι δυο τους από νωρίς φαίνεται ότι ανοίγουν βεντέτα και προσπαθούν πλέον για τα τελευταία 600 μέτρα να λύσουν τις διαφορές τους. Ο τρίτος Run Rio Run ήδη υποχωρεί και προσπαθεί να βελτιωθεί, Plantation και Tudor Icon. Πάμε για τα τελευταία πλέον 500 μέτρα, θα στρίψουμε στη τελική ευθεία με τη Winter Rose να πιέζεται από το Diver Tito εξωτερικά. Οι δυο τους στην τελική ευθεία, πράγματι κεφάλι με κεφάλι, από μέσα προσπαθεί Winter Rose απ' έξω, Diver Tito έχει πέσει επάνω της και προσπαθεί να προσπεράσει, πάνε κεφάλι με κεφάλι μέχρι τέλους, προσπαθεί από τους υπόλοιπους να βελτιωθεί Tudor Icon και περνά στην τρίτη θέση. Μέχρι τέλους η μάχη με τα Diver Tito στα τελευταία μέτρα και Winter Rose. Οι δυο ξεχωρίζουν και ο Tudor Icon περνά στην τρίτη θέση. Τα Diver Tito νούμερο 5, Winter Rose νούμερο 6 και νούμερο 4 Tudor Icon στην τρίτη θέση μπροστά από τον Plantation. Πέντε, έξι, τέσσερα. Εδώ τα τελευταία μέτρα, όπου θα ξεχωρίσει ο Diver Tito. Αναμενόμενη μάχη των δύο. Μεγαλύτερη εμπειρία για τον Diver Tito θα προηγηθεί της φοράδας και θα δημιουργήσει το 5-6 και 4 βέβαια με Tudor Icon τρίτο.